Γεια σας παιδιά, ξανά εδώ κοντά σας μετά από αρκετό καιρό μπορώ να πω, αλλά όπως και να έχει οι αναβαθμίσεις δεν σταματάνε ποτέ. Μάλιστα σε ποιο επεισόδιο έχουμε φτάσει, στο 20 νομίζω, κάπου εκεί, και δεν θα σταματήσουμε και τις αναβαθμίσεις εννοείται. Τέλος πάντων δεν έχουν γίνει πολλές, αλλά έχουν γίνει λίγες αλλά καλές. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο που το είχα κάνει πέρσι περίπου τέτοια εποχή, τότε που έδειχνα το πίσω σου το ψαλίδι, ότι ο επόμενος μου στόχος είναι να βάλω ένα γιουσουμούρο τεπόζιτο. Οπότε τα κατάφερα μετά από αρκετό καιρό μπορώ να πω, αλλά παιδες, είναι ό,τι καλύτερο έχω βάλει στο μηχανάκι, πραγματικά. Είναι αλουμινίου, περίπου 2,5 κιλά πιο ελαφρύ από το εργοστασιακό. Κάτω χαμηλά είναι πιο φαρδί, οπότε βάζει περισσότερη βενζίνα. Μπορεί να δουλέψει ακόμα και με 1 λίτρο, ενώ με το εργοστασιακό κάτω από τα 5 λίτρα στο απότομο άνοιγμα του γκαζιού κάνει διακοπές. Αυτό δεν έχει κανένα τέτοιο πρόβλημα. Είναι αρκετά πιο στενά όπως βλέπετε, δηλαδή κλείνει τα πόδια σου περισσότερο και έτσι έχεις και λιγότερη αεροδυναμική, αλλά προπάντων είναι πιο όρθιο και δεν γλιστράς. Επίσης χώνεις τα πόδια σου εδώ μέσα και ακουμπάνε εδώ και δεν γλιστράς. Φτιαχτήκανε καινούργια λαϊνάκια για κάρμπον για να ταιριάξει με το τεπόζιτο. Επίσης έχω ετοιμάσει και μία σέλα κάρμπον, θα τη δείξουμε στο επόμενο επεισόδιο. Και άλλαξα και τις ζαγκάνες. Επίσης θα τους πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Τώρα αυτό το επεισόδιο θα γίνει λίγο βιαστικό, γιατί αρχίζει και νυχτώνει. Λοιπόν, πριν είχα τις GP4 RX, τώρα έβαλα GP4 MS. Οι προηγούμενες δαγκάνες ήταν 30 τα έβαλα, αυτές τώρα είναι 30. Και υποχρεωτικά πρέπει να άλλαξα και την τρόμπα, την ίδια έβαλα αλλά άλλο νούμερο. Πριν ήταν 19x18 και τώρα έβαλα 19x16 για να δουλέψουν σωστά με αυτές τις δαγκάνες. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείξω, μάλλον περιμένω να μου έρθουν και δισκόπλακες κεραμικές Seacom. Παρόλο που μου είχαν πει τέτοιο καιρό ότι τις έχω, γιατί αύριο φεύγω να πάω Σέρες για να το δοκιμάσω, για να δοκιμάσω τεπόζιτα, φρένα και τα λοιπά. Δυστυχώς δεν μου έχουν έρθει ακόμα οι δισκόπλακες. Μου είπανε τώρα, μου αλλάξα την ημερομηνία για Οκτώβρη, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Θα κάνω άλλο ένα βίντεο με τις δισκόπλακες και θα πω και εντυπώσεις από το τεπόζιτο και από τα φρένα. Γεια σας.